Μέρα στο Προεδρικό με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς υπό την Προεδρία του κ. Αναστασιάδη και εκεί βέβαια μπήκαν στο τραπέζι τα σημερινά προβλήματα που αντιμετωπίζει το σύστημα υγείας. Μαζί μας των διευθυντών του ΟΑΗ, ο Ανδρέας Παπακοσταντίνου. Καλημέρα κύριε Παπακοσταντίνου. Καλημέρα για την τώρα. Λοιπόν, το θεωρούμε δεδομένο ότι ήρθε για να μείνει, δεν το συζητάμε αυτό τώρα. Όχι, αυτό δεν το συζητάει. Αυτό δεν το συζητάει κανένας και νομίζω όποιος το συζητάει θα βρει αντιμέτωπους όλο τον κυπριακό πληθυσμό, όλους τους συμπολίτες μας. Αλλά δεν πάβει να θέλουμε τη βελτίωσή του. Εκτός του καλού είναι το καλύτερο. Άρα, ό,τι προβλήματα μπορεί να υπάρχουν τώρα, στο ξεκίνημα του θεσμού, πρέπει να τα δούμε στην πορεία να αντιμετωπίσουμε. Ποιο είναι το νούμερο ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα ο οργανισμός και το ΙΕΣΥ? Θα έλεγα το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στο Γενικό Σύστημα Υγείας είναι σε κάποιες ειδικότητες η πρόσβαση και κατ' επέκταση και η ποιότητα των υπηρεσιών. Δεν λέω ότι δεν είναι καλή η ποιότητα, όμως εμένα θα με ανησυχούσε η προτεραιότητα για μένα είναι η πρόσβαση και η ποιότητα. Ακολουθούν τα θέματα των καταχρήσεων, ακολουθούν το θέμα το οικονομικό, να είμαστε βέβαιοι ότι είμαστε μέσα στον προϋπολογισμό. Είμαστε μέσα. Είμαστε σε καλό επίπεδο. Πρέπει να σας πω, αυτή τη στιγμή το Ταμείο έχει ένα απόθεμα 300 εκατομμύρια. Θα αυξηθούν οι δαπάνες το 2022, ο προϋπολογισμός είναι αυξημένος. Είναι διότι όλες οι υπηρεσίες τώρα το 2022 θα είναι όλες εντός του Γενικού Συστήματος Υγείας. Υπήρξε κάποια πίεση στα πρώτα δύο χρόνια, όμως το πλάνο είναι στην τριετία να κρατήσουμε τον προϋπολογισμό μετά την αύξηση του 2022, να τον κρατήσουμε για τρία χρόνια σταθερό, έτσι ώστε να υποφεληθούμε τη αύξηση των εσόδων που αναμένουμε ότι η οικονομία θα ανακάμψει, για να μπορέσουμε να επαναφέρουμε το απόθεμα στα επίπεδα των 200 με 300 εκατομμυρίων. Αγαπητέ Ανδρέα, να ρωτήσω το εξής. Επειδή ακούμε και γράφονται διάφορα, παίζει σενάριο να μετατραπεί σε πολύ ασφαλιστικό το ΙΕΣΥ? Όχι, νομίζω αυτή η συζήτηση δεν υφίσταται. Δεν υφίσταται. Ακούω διάφορους που λένε ότι θα πρέπει να το αλλάξουμε, να το κάνουμε πιο έτσι, αποδοτικό κτλ. Όχι, είναι. Κοιτάξτε, το Γενικό Σύστημα Υγείας είναι από τα πιο απλά συστήματα που έχουμε στην Ευρώπη. Και είναι πολύ λειτουργικό. Πολύ απλό, πολύ λειτουργικό. Με έναν ηλεκτρονικό σύστημα, το οποίο στην Ευρώπη δεν υπάρχει τέτοιο σύστημα. Όμως έχουμε κάποια προβλήματα. Τώρα, το θέμα είναι να βρούμε τις σωστές λύσεις. Το να λέμε, να λέει κάποιος για πολυασφαλιστικό, νομίζω είναι εκτός θέματος. Δηλαδή, δεν θα λύσει τα όποια προβλήματα. Διότι σήμερα το μεγαλύτερο θέμα που συζητάμε, παρόλο που εγώ σας έχω δώσει μια άλλη προτεραιότητα, μια άλλη ιεραρχία, αλλά είναι συνεχώς ακούμε για τις καταχρήσεις. Οι καταχρήσεις δεν θα διορθωθούν, δεν θα λυθεί το πρόβλημα των καταχρήσεων αν κάνουμε ένα πολύ ασφαλιστικό και διαμοιράσουμε τον τομέα της υγείας σε 6-7 κομμάτια. Αυτό θα έχει μεγαλύτερα προβλήματα, πιο δύσκολος έλεγχος, μεγαλύτερες δαπάνες και θα διευρύνουμε το πρόβλημα. Yeah. Οπότε δεν μας ανησυχεί στο οργανισμό, δεν μας ανησυχεί το θέμα του πολυασφαλιστικού. Μας ανησυχούν άλλα θέματα όπως αυτά που σας έχω αναφέρει. Τώρα, στο θέμα των προσωπικών γιατρών υπάρχει πρόβλημα γενικότερα? Λειτουργεί έτσι όπως έχει σχεδιαστεί το κομμάτι αυτό? Δεν λειτουργεί με την έννοια όπως θέλουμε να φτάσουμε μετά από 5-10 χρόνια, οπωσδήποτε όχι, αλλά έχει κάνει μια μεγάλη βελτίωση. Αν θυμάστε την πρώτη φορά που με είχατε φιλοξενήσει μετά που ξεκίνησε το Γενικό Σύστημα Υγείας, είχαμε μια έντονη συζήτηση να αφήσουμε ανοιχτό την οροφή των 2.500 για να γραφτεί όλος ο κόσμος εκεί που ήθελε. Διότι υπήρχε μια ένταση εκεί ότι μα πάω στον τάδε γιατρό και έχει φτάσει στην οροφή, δεν με αφήνει να γραφτώ εκεί. Δεχτήκαμε μεγάλη πίεση για να το ανοίξουμε εκεί, δεν το ανοίξαμε. Μετά από 3-4 μήνες, τι συνέβηκε, είχαμε ακριβώς το αντίστροφο. Όταν ο κόσμος πήγε να πάρει υπηρεσίες, άρχισε να λέει: μα γιατί τους επιτρέψει να πάνε έστω και στις 2.500, διότι τώρα δυσκολεύουν να έχουν πρόσβαση. Και είχαμε πάλι μια πίεση από το γενικό περιβάλλον. Αντέξαμε και εκεί. Σήμερα αυτά τα προβλήματα δεν υπάρχουν. Οπότε υπάρχει μια σημαντική βελτίωση. Οι μετακινήσεις ασθενών από προσωπικό γιατρό σε προσωπικό γιατρό, παρόλο που έχουν το δικαίωμα και παρόλο που έχουν ολοκληρώσει τους 6 μήνες, έχει μειωθεί σημαντικά. Αυτό είναι ένδειξη ότι ο κόσμος είναι ικανοποιημένος. Και σας υπενθυμίζω ότι έχουμε κάνει και έρευνα αγοράς, όπου ο δείκτης ικανοποίησης του πληθυσμού όσον αφορά και το Γενικό Σύστημα Υγείας, αλλά ειδικά και για τον προσωπικό γιατρό, ήταν στο 85-90%. Ήταν λάθος, Ανδρέα μου, το γεγονός ότι στην αρχή είπαμε η οροφή να είναι το 2.500. Πιστεύω δεν ήταν λάθος. Πιστεύω δεν ήταν λάθος. Διότι υπάρχουν και από τις δύο πλευρές επιχειρήματα. Θα μπορούσε να ήταν και πιο ψηλό. Αν ήταν πιο ψηλό, εσείς κύριε Δημητρόπουλε, που ίσως θέλετε να γραφτείτε σε έναν γιατρό που σήμερα έχει 2.500, ίσως θα είχατε την ευκαιρία να γραφτείτε σε αυτόν τον γιατρό.
Όμως το πρόβλημα είναι εκεί. Σε ένα καλό γιατρό που τον θέλω και τα λοιπά. Ακριβώς. Αν έρθουμε τώρα και πούμε, όχι, ας μειώσουμε για να είναι ακόμη καλύτερη η ποιότητα των υπηρεσιών, ας μειώσουμε από τις 2.500 στις 2.000. Τι σημαίνει αυτό όμως? Σημαίνει ότι 500 άτομα από αυτών των γιατρών που έχουν επιλέξει θα πρέπει να μεταφερθούν αναγκαστικά σε κάποιον άλλον που δεν ήταν τις επιλογές τους. Yeah. Οπότε το να βρούμε μια ισορροπία, και νομίζω ότι έχουμε βρει αυτή την ισορροπία, πιστεύω ότι έχουμε πολύ πολύ καλά παραδείγματα προσωπικών γιατρών που έχουν 2.500, αλλά εξυπηρετούν πάρα πάρα πολύ καλά τους ασθενείς τους. Δεν είμαι εύχομαι με τους προσωπικούς γιατρούς. Όχι, όχι. Ναι, προβλήματα μπορεί να υπάρχουν. Έτσι, να το σχολιάσουμε γι' αυτό. Αλλά υπάρχουν και παραδείγματα προσωπικών γιατρών που δεν κάνουν καλά τα καλύτερα. Τους, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Ο πρόεδρος σας είπε προχθές στη συνάντηση. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ουσιαστικά τα θέματα που είχε βάλει στο τραπέζι και συζητήθηκαν ήταν το θέμα των ιδιωτών γιατρών που εργάζονται σε νοσηλευτήρια του Γενικού Συστήματος Υγείας. Είναι εκτός... αυτή η απόφαση. Είναι αυτή η γνωμάτευση του Γενικού Εισαγγελέα, το οποίο πιστεύω ότι θα βρούμε τη λύση. Δεν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Έχει δοθεί μεγάλη έμφαση σε αυτό το θέμα και δεν αναφέρομαι στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είναι αλλά... πολλοί αυτοί οι γιατροί. Είναι 30 γιατροί. 30. Κύριε Δημητρόπουλε. Είναι το πιο μικρό πρόβλημα που έχει το Γενικό Σύστημα Υγείας. Δεν είναι αυτά τα προβλήματα του Γενικού Σύστημα. Αλλά πολύ σωστά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας το έθεσε στο τραπέζι. Θα βρούμε τη λύση, θα μιλήσουμε με τον Γενικό Εισαγγελέα και θα βρούμε τη λύση και με τον Υπουργό μας. Και το άλλο το θέμα που έτσι είχε αρκετή συζήτηση ήταν το θέμα το οικονομικό. Το θέμα κατά πόσον τα οικονομικά πηγαίνουν καλά. Είχε γίνει μια συζήτηση. Ήταν και σε συνάρτηση μιας έκθεσης που έχει ετοιμάσει η ελεκτική υπηρεσία, την οποία μας έχει παραδώσει μετά τη συνάντηση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, μας την έχει αποστείλει. Θα έχουμε μια εβδομάδα για να την απαντήσουμε και μετά, από ό,τι κατάλαβα, θα δημοσιευθεί. Εξομαλύθηκαν οι σχέσεις με την ελεκτική υπηρεσία, γιατί είχε γίνει ένα χαρτοπόλεμος. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα θεσμικών με την θα το απαντήσω, έτσι. Δεν θα αποφύγω. Ανησυχείτε. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με το θεσμό. Ο θεσμός είναι εκεί, είναι σεβαστός και εμείς πραγματικά σας το λέω, επιζητούμε να γίνεται ο έλεγχος, καλός έλεγχος, διότι ναι, υπάρχουν αδυναμίες να τις εντοπίσουμε το συντομότερο δυνατόν. Και πρέπει να σας πω, πριν να το σας απαντήσω, ότι είμαστε ο μόνος ημικρατικός οργανισμός που έχουμε ζητήσει από την έφορα εσωτερικού ελέγχου της Κυπριακής Δημοκρατίας να συνεργαστεί μαζί μας, να έρθει να ελέγξει τον οργανισμό και το έχει κάνει ήδη. Μας έχει δώσει περίπου 300 εισηγήσεις, τις 200 ήδη τις έχουμε υλοποιήσει. Οπότε επιζητούμε τον έλεγχο. Τώρα, εκείνο που μας βλέπετε κάποτε να αντιδρούμε είναι όταν βλέπουμε υπερβολές, όταν βλέπουμε ότι πράγματα που μπορούν να λυθούν σε ένα τραπέζι γίνονται αντικείμενο μιας δημόσιας συζήτησης αχρίαστης και με πολλές υπερβολές. Αυτό μας ενοχλεί, το απαντούμε και θα είμαστε εδώ να το απαντούμε. Ναι. Τώρα, από εκεί και πέρα όμως, δεν θέλουμε να θολώσει το μυαλό μας. Έχουμε καθαρό μυαλό. Θα έρθει η έκθεση ή οποιαδήποτε έκθεση πρέπει να φιλτράρουμε, να δούμε εκείνα τα σημεία που μπορούμε να αξιοποιήσουμε για να βελτιώσουμε τον οργανισμό. Αυτή είναι η δουλειά μας και αυτό οφείλουμε να κάνουμε. Επηρεάζει το γεγονός ότι υπάρχει μια διοικητική αστάθεια στον ΟΚΙΠΗ η όλη λειτουργία του συστήματος? Αναφιβόλως επηρεάζει. Επηρεάζει με την έννοια ότι η διεύθυνση ενός οργανισμού, όπως ο ΚΙΠΗ, που είναι ένας τεράστιος, είναι ο πιο μεγάλος οργανισμός στην Κύπρο, όσον αφορά το 7-8 χιλιάδες. Αντιλαμβάνεστε, η διοίκηση έχει να παίξει, να διαδραματίσει ένα τεράστιο ρόλο. Αν υπάρχουν αλλαγές, τώρα δεν ξέρω ακριβώς τα προβλήματα του ΚΙΠΗ και ποια είναι και πώς μπορούν να λυθούν, αλλά ναι, επηρεάζει. Ο ΚΙΠΗ είναι ο μεγαλύτερος πάροχος στο Γενικό Σύστημα Υγείας και αν αυτός έχει προβλήματα, οπωσδήποτε αυτά μεταφέρονται και στο Γενικό Σύστημα Υγείας. Σωστό. Τώρα, αγαπητέ μου Ανδρέα, πώς βλέπεις τον οργανισμό, επειδή το ζεις από τα μέσα των οργανισμών, το ΓΕΣΥ από την πρώτη μέρα, πώς βλέπεις το ΓΕΣΥ στην Κύπρο μετά από 5 χρόνια, ας πούμε? Αν δούμε την πορεία από το 2019, βλέπουμε μια σταθερή βελτίωση. Πιστεύω ότι μπορούμε να επισπεύσουμε αυτή τη βελτίωση, να επιταχύνουμε, να αυξήσουμε τους ρυθμούς. Υπάρχει καλή διάθεση και από τον Πανκυπριακό Σύλλογο και από τους άλλους φορείς. Έχουμε μια δυνατή ΟΣΑΚ που παρακολουθεί τα θέματα εκεί, ο Σύνδεσμος Ασθενών, που βοηθάει, παρακολουθεί, ελέγχει. Στο Συμβούλιο, νομίζω, το Συμβούλιο. Συμμετέχει και στο Συμβούλιο, αλλά συμμετέχει και έχουμε τακτικές επαφές. Πιστεύω υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Αισιοδοξώ ότι θα τα κάνουμε. Έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ένα πάρα πάρα πολύ καλό σύστημα υγείας. Είναι πολύ καλός ο σχεδιασμός. Είναι σε εμάς
και στους γιατρούς μας, αυτοί που είναι στην πρώτη γραμμή και στους άλλους παρόχους φυσικά, να βελτιώσουμε το γενικό σύστημα υγείας. Δεν είναι τόσο δύσκολο και πιστεύω ότι έχουμε πολλά πολλά περιθώρια. Αυτές οι περίφημες ουρές θα εξαλειφθούν κάποια στιγμή? Οι λίστες αναμονής. Όσον αφορά τα ενδονοσοκομιακά που υπήρχε παλιότερα πριν το Γενικό Σύστημα Υγείας ένα μεγάλο πρόβλημα, σε μεγάλο βαθμό το έχουμε λύσει. Αν αναλογιστούμε ότι σε αρκετό μεγάλο βαθμό ο ΚΙΠΗ είναι παροπλισμένος διότι διαχειρίζεται την πανδημία. Και παρόλα αυτά, στην ενδονοσοκομιακή, που είναι και το σημαντικό, ας το έλεγα, κομμάτι της παροχής υπηρεσιών όσον αφορά την υγεία των πολιτών, εκεί σε μεγάλο βαθμό έχουμε επιλύσει το θέμα. Είναι πολύ μικρές οι λίστες αναμονής. Και κάποιος, αν το ψάξει και λίγο και δεν επιμένει σε κάποιο συγκεκριμένο πάροχο, πιστεύω ότι η πρόσβαση είναι αρκετά. Τώρα, καλά κάνεις και το λες, γιατί εμείς με όλη αυτή την κρίση την υγειονομική τα πήγαμε και τα πάμε σχετικά καλά σε σχέση με άλλες χώρες που έχουν και προηγμένα συστήματα υγείας και περισσότερους γιατρούς κτλ. Έτσι, πάμε σχετικά καλά. Αυτό λέω. Δεν ήθελα να αναφέρω από την αρχή το θέμα της πανδημίας, διότι να μην μας μπει συνήθεια ως μια δικαιολογία, ναι, για να μην κάνουμε πράγματα. Όμως, μεγάλο ζόρι. Παίρνουμε μια δύσκολη περίοδο. Οι παρόχοι μας εκεί δίνουν μεγάλη μάχη. Οπότε και οι προσωπικοί, επειδή το έχουμε αναφέρει και στην αρχή, και οι προσωπικοί μας γιατροί, διότι μην ξεχνάτε ότι πρέπει να κάνουν και το φιλτράρισμα για την πανδημία. Έχουν ρόλο. Ακριβώς. Αγαπητέ Μανδρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη σημερινή κουβέντα. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Καλή χρονιά με υγεία. Καλημέρα. Και επιτυχίες. Εμείς θα πάμε τώρα.